108 χρόνια βέβαια συμπληρώθηκαν σήμερα από την ημέρα, από την επίσημη ένωση της Κρήτης με την υπόλοιπη Ελλάδα, όπως συνηθίζουμε να λέμε. 1η Δεκεμβρίου 1913, βλέπουμε χαρακτηριστική φωτογραφία, υπήρξαν και κάποιες εκδηλώσεις βέβαια, να πούμε, στο φρούριο του Φυρκά, στα Χανιά. Βλέπουμε χαρακτηριστικές φωτογραφίες που δημοσιεύτηκαν βέβαια μέσα από το neakriti.gr, μια ιστορική ημέρα για τα γεγονότα της περίοδου και για τους συμβολισμούς, για τα μηνύματα τα οποία προκύπτουν. Πάμε να ξεκινήσουμε μια συζήτηση με τον κύριο Νίκο Δερεδάκη, είναι ιστορικός ερευνητής και εκπαιδευτικός και δάσκαλος. Για ακόμα μια φορά θα μας βοηθήσει. Την καλησπέρα μας. Καλησπέρα σας, καλησπέρα και στους τηλεθεατές Crete TV. Είναι μια ιστορική ημέρα για όλους τους κριτικούς, για όλους τους Έλληνες. Αναμφίβολα είναι η πιο ιστορική ημέρα για την Κρήτη, γιατί μετά από πολύχρονους αγώνες, μετά από πολύχρονες μάχες και επαναστάσεις, η Κρήτη κατάφερε να κάνει ουσιαστικά σύμβολό της την ένωση με την Ελλάδα. Ήταν το έμβλημα που υπήρχε σε όλες τις επαναστατικές σημαίες, ένωση ή θάνατος. Οπότε η ένωση πραγματοποιήθηκε επίσημα την 1η Δεκεμβρίου του 1913 με την ύψωση της ελληνικής σημαίας, όπως προείπατε, στο φρούριο Φυρκά των Χανίων. Ποια είναι τα γεγονότα τα οποία προηγήθηκαν πριν από την 1η Δεκεμβρίου του 1913? Ακριβώς, πρέπει να ξεκινήσουμε από το 1821, που είχαμε φέτος τα 200 χρόνια από την Επανάσταση του 1821. Η Κρήτη μετά από ένα δεκάχρονο αγώνα δεν κατάφερε να ενσωματωθεί στο νεοπαγές ελληνικό κράτος, που να πούμε ότι τα πρώτα του σύνορα ουσιαστικά ήταν μόνο η Πελοπόννησος, η Στερεά Ελλάδα και τα νησιά των Κυκλάδων του Αιγαίου Πελάγους. Τότε λοιπόν δημιουργήθηκε το λεγόμενο κριτικό ζήτημα. Είναι σαν να λέμε σήμερα το κυπριακό ζήτημα. Ήταν πάρα πολύ σπουδαίο για όλες τις ευρωπαϊκές δυνάμεις. Η Κρήτη ήταν ένας πολύ αδύναμος παίχτης στη διεθνή και στην ευρωπαϊκή πολιτική σκακέρα, αν μπορούμε να την ονομάσουμε, της εποχής. Ήταν ουσιαστικά έρμεο των επιλογών των μεγάλων δυνάμεων, Αγγλία, Γαλλία, Ρωσία, Αυστρο-Ουγγαρία, Ιταλία στη συνέχεια. Οπότε σαν σπουδαίο στρατηγικό σημείο στη Μεσόγειο δεν είχε αυτόβουλη δύναμη, έπρεπε να είναι έρμεο, όπως είπαμε, των μεγάλων δυνάμεων, οι οποίες κατά το δοκούν θα όριζαν και την τύχη της. Μετά λοιπόν την ανεπιτυχή επανάσταση του 1821, έγιναν ακόμα άλλες 5 επαναστάσεις στην Κρήτη με απότερο σκοπό και στόχο την ελευθερία και την ένωση της Μεγαλονήσου με την Ελλάδα. Αυτή μονομερώς μπορούμε να πούμε ότι επιτεύχθηκε το 1898, τότε που έχουμε την αυτονομία της Κρήτης. Δηλαδή η Κρήτη αυτόνομο κρατήδιο υπό την επικυριαρχία του Σουλτάνου, που έχουμε την Κρητική Πολιτεία, τη γνωρίζουμε όλοι, είχε και τη δική της σημαία που ήταν τα 3/4 της, ήταν η ελληνική σημαία η γαλανόλευκη, και το 1/4 είχε τα μουσουλμανικά, τα κρητικά εμβλήματα για να δείχνει την επικυριαρχία του Σουλτάνου. Ήταν τότε που είχαμε το πέρα τον πρίγκιπα Γεώργιο ως ύπατο αρμοστή της Κρήτης στην Ελλάδα. Ναι. Οι κριτικοί βέβαια πάντα ήθελαν την Ένωση, δεν τους ενδιέφερε να είναι αυτόνομοι. Και φτάσαμε στους μεγάλους νικηφόρους πολέμους του 1912-13. Μην ξεχνάμε ότι ήδη ο Ελευθέριος Βενιζέλος, μετά την Επανάσταση του Θερίσου, είχε πλέον επιβληθεί ως πολιτικός διεθνούς κύρους. Ακολούθησε να είναι πρωθυπουργός της Ελλάδας. Τότε όμως το 1911, παρόλο που οι Έλληνες ήθελαν και προσπάθησαν να κηρύξουν την ένωση της Κρήτης με την Ελλάδα, ο Βενιζέλος δεν τους δέχτηκε σαν πρωθυπουργός της Ελλάδας στο ελληνικό κοινοβούλιο. Αυτό δημιούργησε κάποιους στριγμούς στις σχέσεις του με τους Κρήτες. Ο Βενιζέλος όμως, ως έμπειρος πολιτικός και διπλωμάτης, έβλεπε ότι δεν είχε έρθει ακόμα η ώρα να ενωθεί. Αυτό έγινε μετά τους νικηφόρους κρητικούς πολέμους του 1912-13, που ιτήθηκε η Τουρκία και έτσι αναγκάστηκε να υπογράψει
να υπογραφείς με το πρωτόκολλο του Λονδίνου, η ένωση της είχαν Κρήτης οριμάσει συνθήκες κατά κάποιο τρόπο. Ακριβώς, εκεί οδήγησαν τα ιστορικά συνθήκες. Γεγονότα. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή, φανταστείτε ότι έκανε 5-6 επαναστάσεις η Κρήτη μέσα στο 19ο αιώνα, ξεκινώντας από το 1821 και φτάνοντας στο 1898. 5 επαναστάσεις για να πετύχει την πολυπόθητη ένωση. Φανταστείτε πόσες χιλιάδες άνθρωποι σκοτώθηκαν, πόσοι τόνοι μαχήθηκαν, και εδώ πρέπει να το δούμε και λίγο κοινωνικά το θέμα, αν μου επιτρέπετε. Ναι. Φανταστείτε ανθρώπους, Κρήτες επαναστάτες, οι οποίοι πήραν μέρος σε 2 και σε 3 επαναστάσεις. Έχασαν παιδιά, έχασαν συζύγους, έχασαν γονείς και δεν ερχόταν. Φανταστείτε λοιπόν τη συγκίνησή τους όταν την 1η Δεκεμβρίου του 1913 ο βασιλιάς τότε της Ελλάδος, ο Κωνσταντίνος, συνοδευόμενος με τον Ελευθέριο Βενιζέλο, κατέβηκαν στην Κρήτη, πρώτη φορά επίσημα Έλληνας πρωθυπουργός στην Κρήτη, να υψώσουν την πολυπόθητη ελληνική σημαία στο Φυρκά. Ήταν τότε τα Χανιά η πρωτεύουσα της Κρήτης. Φανταστείτε λοιπόν, όπως είπα, άνθρωποι οι οποίοι είχαν χύσει το αίμα τους για την ελευθερία να βλέπουν την κριτική σημαία να ανεμίζει, την ελληνική σημαία να ανεμίζει στον κριτικό ουρανό. Κύριε Δερεδάκη, ρήγη συγκίνησης. Οι πρώτες ημέρες που κύλησαν μετά την Ένωση, αυτό το διάστημα, το πρώτο διάστημα, οι πρώτοι μήνες, πώς κύλησαν, ποιο το κλίμα, ποιες οι συνθήκες? Κοιτάξτε να δείτε. Όπως είπα, η κριτική πολιτεία που ήταν από το 1898 μέχρι το 1913 ήταν ένα πρότυπο κράτους. Εξαιρετικό στην οικονομία, στη διοίκηση, στην παιδεία. Η παιδεία της κριτικής πολιτείας ήταν μοναδική. Υπήρξαν βέβαια τα επόμενα χρόνια, απαντώντας στην ερώτησή σας, κάποια προβλήματα όσον αφορά στην Ένωση. Όταν ένα καινούριο κομμάτι γης προσαρτάται σε ένα κράτος, μέχρι να προσαρμοστούν υπάρχουν κάποια προβλήματα. Αυτά σιγά σιγά απομειώθηκαν. Υπήρχαν οι κοινωνικές συγκρούσεις, υπήρχαν οι εθνικές συγκρούσεις. Πρέπει να λέμε την ιστορία και να τη μαθαίνουμε όπως είναι, ούτε ωραιοποιημένη, στην κανονική της διάσταση. Και εδώ θέλω να πω ότι θα θυμάστε όλοι και θα το έχετε σίγουρα καλύψει δημοσιογραφικά, όταν το 2013 ήταν τα 100 χρόνια η επέτειος της Ένωσης Κρήτης με την Ελλάδα, είχε υπάρξει μια παραφιλολογία που έλεγε ότι θα πρέπει να γίνει δημοψήφισμα αν η Κρήτη θα πρέπει να είναι αυτόνομη ή αν θα πρέπει να μείνει ενωμένη. Η Κρήτη, και με αυτό θέλω να τελειώσω, ήταν, είναι και θα είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της Ελλάδας, είναι το νοτιότερο άκρο της Ελλάδας, είναι ο συνοριοφύλακας της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς τον Νότο, και έτσι θα πρέπει να είναι και να παραμείνει. Βέβαια, μαζί με τη Γάβδο θα πω εγώ, Κρήτη και Γάβδος. Με τη Γάβδο είπα με την προϋπόθεση και με την, ότι η Γάβδος ανήκει στο νομό Χανίων. Βέβαια, άρα, βέβαια, εννοείται. Είναι κριτικό χώμα και η Γάβδος. Η επέτειος η σημερινή έρχεται να μας θυμίσει τι, κύριε Δερεδάκη? Η επέτειος η σημερινή, αν θέλουμε να φύγουμε και λίγο από την ιστορική διάσταση και να πάμε και στην πολιτική, οι οποίες πολιτική και ιστορική διάσταση είναι άρρηκτες δεμένες, θα πρέπει να είναι ένα σαφές μήνυμα προς τη γείτονα χώρα που βλέπουμε κάποιες προσπάθειες να παραβιαστούν τα ανατολικά χωρικά ύδατα, βλέπουμε προσπάθειες για εξόρυξη υδρογονανθράκων στο ανατολικό κριτικό πέλαγος από τη μεριά του Ηρακλείου. Τα έχουμε δει στους τηλεοπτικούς μας δέχτες. Κάποιοι συνεχίζουν, φαίνεται, να αμφισβητούν την ελληνικότητα της Κρήτης. Αυτό με τη σημερινή επέτειο πρέπει να βγει και να δοθεί ένα ηχηρό μήνυμα, όπως και σε κάθε εθνική επέτειος, ότι δεν μπορούν να υπάρχουν ούτε εκπτώσεις πολιτικές, ούτε βέβαια ιστορικές. Μάλιστα, είστε και εκπαιδευτικός, η νέα γενιά πώς αντιλαμβάνεται τα μηνύματα της ημέρας? Κοιτάξτε να δείτε, αναμφίβολα η νέα γενιά θα πρέπει να έχει μεγαλύτερη παιδεία και ιστορική γνώση. Έχουμε και εμείς την ευθύνη μας σε αυτό το θέμα, γιατί αν ξεχάσουμε τις ρίζες μας και την ιστορία μας, ουσιαστικά δεν έχουμε διάρκεια και συνέχεια ως έθνος, και είναι
στόχος μας και σκοπός μας των εκπαιδευτικών, αλλά και της ελληνικής πολιτείας, να δημιουργήσουμε Έλληνες πολίτες προς Θεού, όχι εθνικιστές. Μακριά από μας ο εθνικισμός όπως τον έχουμε γνωρίσει αυτόν με τη μορφή του φανατισμού, αλλά με Έλληνες, με Κρήτες που αγαπούν τον τόπο τους, που υπερασπίζονται τον τόπο τους και θέλουν την ευημερία και την προαγωγή του. Μάλιστα. Κύριε Δερεδάκη, να σε ευχαριστήσω πολύ για την παρέμβασή σας. Να είστε καλά. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ. Σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Λοιπόν, πώς...